Καταρχάς θα ξεκινήσω από το τέλος των ερωτήσεών σας και να προχωρήσω στις αρχικές ερωτήσεις σας. Όσον αφορά τα απορρίμματα τα οποία είναι εναποθετημένα εκεί από το 2013, όχι 2014, νομίζω σε αυτό το θέμα έχω το δει πολλές φορές, έχω αναλύσει τους λόγους που δημιουργήθηκε αυτή η χωματερή. Μάλιστα είχα πει κάποτε ότι αυτή η χωματερή έχει και ονοματεπώνυμο και δεν τρέπομαι να το πω, γιατί ποτέ δεν φοβάμαι να πω την αλήθεια. Η χωματερή αυτή έχει το ονοματεπώνυμο Χρήστος Σαράτος. Αυτή δημιουργήθηκε επί δημαρχίας του κυρίου Καπησί, που δεν μη ανευθυνεί είχε ο άνθρωπος, και αντιδημαρχίας πάλι δικιάς μου στην καθαριότητα. Τότε μας απέκτησα τον δρόμο, τον χώρο αυτό, ενώ ήταν σε διαδικασία μεταφοράς τα απορρίμματα στο Χιτάφικης, τα θυμάστε, με κλείσιμο του δρόμου, Παρασκευή, με παράκαμψη μέσα από το χώρο αυτό και αναγκαστήκαμε και πήγαμε σε άλλο σημείο για να μπορούμε να μεταμορφώνουμε τα απορρίμματα και να τα πηγαίνουμε στο Χιτά της Φύγης. Έληξε η θητεία μας, έμεινε εκεί αυτή η χωματερή. Πολύ καλός ο αείμνηστος δήμαρχος κ. Σφυρής εξασφάλισε κάποιο ποσό από τον τότε Υπουργό και δικό μας πατριώτη, τον κ. Γιάννη Πανιάτη, για την αποκατάσταση αυτής της χωματερής. Εμείς, μη γνωρίζοντας όταν αναλάβαμε ακριβώς τι γίνεται, πιστεύαμε ότι αυτά τα απορρίμματα θα μπορούσαμε να τα διαχειριστεί η Τέρνα στην Παλαιοχούνη, το εργοστάσιο που διαχειρίζεται τα απορρίμματα. Αυτό όμως δεν είναι δυνατόν να γίνει. Διότι τα απορρίμματα αυτά είναι πλέον αδρανοποιημένα και δεν μπορεί να τα διαχειριστεί η Τέρνα. Η Τέρνα διαχειρίζεται μόνο ζωντανό σκουπίδι, όχι αδρανοποιημένα. Αυτά λοιπόν τα απορρίμματα θα πρέπει να μεταφερθούν σε κάποιο χιτά για υγειονομική ταφή. Είτε η Φυλή λέγεται αυτό, είτε Άμφισσα λέγεται αυτό. Για να γίνει όμως αυτό, κύριε Μαριέτα, δεν είναι επίπεδο δημάρχου να το λύσει, είναι επίπεδο περιφερειακής αρχής. Πρέπει η περιφερειακή αρχή η δικιά μας να μπορέσει να εξασφαλίσει τις αδειοδοτήσεις από την άλλη περιφερειακή αρχή, είτε Αττικής είτε Άμφισσας, όπως είναι Στερεάς Ελλάδα, δεν ξέρω πώς λέγεται αυτή, για να μπορέσει να αδειοδοτηθεί αυτός ο όγκος των απορριμμάτων, ο οποίος είναι γύρω στους 500 τόνους από υπολογιστικά με το μάτι μας βλέπουμε. Άρα λοιπόν δεν μπορούν να πάνε στην Τέρνα. Αν μπορούσαν να πάνε στην Τέρνα, θα είχαν πάει ήδη, το κόστος θα το είχαμε καλύψει. Θα είχαμε βρει τον τρόπο να το είχαμε καλύψει. Προχωράμε τώρα στη δεύτερη ερώτηση σας. Θα απαντώ ακριβώς συγκράτησα τις ερωτήσεις που κάνατε. Στο χώρο δίπλα στη χωματερή που μου δείξατε και μία φωτογραφία, που είναι ένα χωράφι. Αν θυμάστε καλά, γιατί έχετε περάσει από εκεί πολλές φορές και προχτές περάσατε από εκεί και τα έχετε δει, δεν χρειάζεται να σας τα λέω. Και καλά κάνετε και περνάτε. Δεν είναι κάτι κρυφό. Εκεί στην είσοδο είχε δημιουργηθεί μια χωματερή από βαρέα αντικείμενα, θυμάστε. Τα οποία με εντολή δικιά μου μεταφέρθηκαν προς επεξεργασία στον ιδιώτη που επεξεργάζεται τα αντικείμενα αυτά. Μάλιστα δημιούργησε και μια γράνα μπροστά, θα την έχετε δει, ώστε να μην μπορούν να μπαίνουν μέσα αυτοκίνητα να αδειάζουν στον χώρο αυτό. Άρα λοιπόν ο χώρος αυτός ο καθαρισμένος δεν έχει μέσα θαμμένα σκουπίδια. Απλώς καθαρίστηκαν με μηχανήματα τα σκουπίδια αυτά τα οποία υπήρχαν τα βαρέα αντικείμενα. Όπως και πολύ πρόσφατα θα παρατηρήσατε βέβαια ότι όπως πηγαίνοντας προς Κοιλάδα, στον δρόμο της Κοιλάδος, πριν φτάσουμε σε αυτό το σημείο, είχαν εναποθέσει πάλι απορρίμματα στον δρόμο. Θα το είδατε, φαντάζομαι. Έπιπλα κτλ. Αυτή η κατάσταση και αυτή η φωτογραφία. Πρόθεσα τη σε παρακαλώ την δύο Μαριέτας. Η οποία σήμερα η κατάσταση είναι αυτή. Τα απορρίμματα μαζεύτηκαν και είναι πεντακάθαρος ο χώρος. Αυτή και αυτή. Πρόθεσε από εκεί να δουν και σύμβουλοι. Τώρα, μας είπατε ότι το ΣΜΑ είναι μια καινούργια χωματερή. Προφανώς θα περάσατε λάθος μέρα και λάθος ώρα από εκεί. Δεν εξηγείται και θα είδατε την εικόνα αυτή την οποία είδατε. Δεν αντιλέγω, δεν υπήρχε αυτή η εικόνα, προς Θεού, έτσι. Λοιπόν, την ξέρω την εικόνα, δεν ξέρω να την δείξω τη φωτογραφία, την γνωρίζω. Είμαι κάθε μέρα εκεί, τουλάχιστον 5 φορές την ημέρα. Και παρακολουθώ τα πάντα. Εσείς τι περιμένετε τέλος Αυγούστου, μετά από μία περίοδο τουριστική, με χιλιάδες κόσμο στο Δήμο Ερμιονίδας, πώς περιμένετε να είναι κάποιες ώρες, όχι όλη τη μέρα,
το ΣΜΑ. Όταν αδειάζουν 7 απορριμματοφόρα επί 2 ίσον 14. Όταν ο όγκος των σκουπιδιών είναι πάνω από 100 τόνους ημερησίως. Συν τα ανακυκλώσιμα. Προφανώς, κουβαλάμε 6 κουτιά την ημέρα και 8 κουτιά την ημέρα στα εργαστάσια ή της ανακύκλωσης ή της ΤΕΒΑ. Τα απορριμματοφόρα είναι γεμάτα. Θα πρέπει κάποια στιγμή να αδειάσουν αυτά τα απορριμματοφόρα για να μπορέσουν να συνεχίσουν την αποκομιδή. Αναγκαζόμαστε και αδειάζουμε στο τσιμέντο και αμέσως μετά μεταφορτώνουμε στα κουτιά και φεύγουν και γίνεται η διαρκής κίνηση. Να σας πω και το άλλο, επειδή σας λέω ότι δεν φοβάμαι και πάντα λέω την αλήθεια. Υπάρχει δίπλα, εκεί έχουμε κολλήσει και από σήμερα αρχίζουμε και ξεμπλοκάρουμε και σε αυτό το σημείο ένας μικρός όγκος ανακυκλώσιμων υλικών. Σε αυτό βέβαια δεν ευθυνόμαστε εμείς 100%. Μας έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα το εργοστάσιο, το ιδιωτικό, το ΓΔΑΙ της ανακύκλωσης. Δεν μας παίρνει σκουπίδια, μας βάζει περιορισμούς μέχρι 20 τόνους τη φορά. Ωράριο μέχρι τις 1 θα μπαίνετε μέσα. Αν δεν μπείτε μέσα μέχρι τις 1 δεν δέχομαι. Εντάξει, φορτηγά είναι. Στον δρόμο καθυστερούν, έχουν κίνηση. Αν πάει 1 και 10 τους διώχνουν. Δεν θα εναποδέσετε σκουπίδια αν δεν πάρετε το υπόλοιπα. Και μιλάμε για το υπόλοιπα το δικό μας που είναι το οποίο το μεταφέρουμε από εκεί στην Παλαιοχούνη. Μιλάμε για 30 τόνους. Ενώ η Τρίπολη μέσα έχει 400 τόνους. Και δεν τους μιλάει ο κύριος αυτός. Θα πέρα θα τον επισκεφτώ την επόμενη εβδομάδα. Και θα τα πούμε από και κοντά. Τον κύριο. Λοιπόν, εκεί βέβαια σήμερα έπρεπε να φύγει η ανακύκλωση, δεν έφυγε, μας άλλαξε το πρόγραμμα, θα στείλουμε αύριο και μεθαύριο. Αύριο το πρωί μπορεί να μας στείλει mail να μας πει: μη στέλνετε σήμερα ανακύκλωση, δεν μπορώ να το δεχτώ, στείλτε μεθαύριο. Εκεί βέβαια στην ανακύκλωση υπάρχει κάποιο κόλλημα όσον αφορά τη ροή. Όσον αφορά τα σκουπίδια, η εικόνα, και μπορούμε να πάμε και αύριο, με όποιους συμβούλους θέλετε να τη δούμε, το σημείο αυτό, αυτές είναι οι εικόνες του ΣΜΑ σήμερα όπως είναι. Μπορείτε να τις δείτε. Δεν θέλω να μιλάω με λόγια, μιλάω με τις φωτογραφίες και με τα έργα. Και αν θέλετε, η διεισόμαση, αύριο μπορούμε να πάμε να δούμε αν υπάρχει σκουπίδι έξω στο ΣΜΑ, πλην ενός μικρού όγκου ανακυκλώσιμων. Επαναλαμβάνω. Το οποίο δεν φταίω εγώ, ούτε ο Δήμος, ούτε ο Δήμαρχος, ούτε κανένας. Μας κολλάει το εργοστάσιο της ανακύκλωσης. Και πολλοί θα σκεφτούμε, έχουμε συζήτηση με τον κύριο Δήμαρχο, να πάμε σε κάποιο άλλο εργοστάσιο που θα μας εξυπηρετεί καλύτερα. Είναι ιδιώτης αυτός, ο οποίος είναι συμβεβλημένος με την ΕΑ. Αυτά έκανα να σας πω. Για τα ένα ποσό χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή του ΣΜΑ, αλλά να απαντήσει καλύτερο ο κύριος Δήμαρχος με ακρίβεια. Το λόγο έχει ο Δήμαρχος. Ξεχνάμε να ανοίγουμε τα μικρόφωνα, παιδιά. Λοιπόν, να αποκαταστήσουμε λίγο κάποιες αλήθειες, γιατί ακούστηκαν πράγματα που δεν υπάρχουν, δεν υφίσταται ή δεν έγιναν. Ας αρχίσουμε καταρχήν με το ΚΔΑΙ της Τρίπολης. Να αρχίσω από εκεί λίγο να διευκρινίσουμε μερικά πράγματα. Τα ΚΔΑΙ στην Πελοπόννησο είναι 2. Κέντρο Διαλογής Ανακυκλώσιμων Υλικών. Ένα στην Τρίπολη, πολύ μικρό και προβληματικό, και ένα στην Κόρινθο, εξίσου προβληματικό, του Ραψομαριώτη. Αυτά είναι τα 2. Εμείς επιλέξαμε να πάμε στις Τρίπολης, ούτως ώστε το υπόλοιμα, το οποίο είναι 40% περίπου, σε όλους τους Δήμους τόσο βγαίνει, να είναι πολύ κοντά στην τέρνα που θα πηγαίνει μετά, να έχουμε πολύ λίγα μεταφορικά. Και μιας και είπα μεταφορικά, να θυμίσουμε ότι στον τελευταίο διαγωνισμό που έγινε από 37 ευρώ ο τόνος η μεταφορά, την πήρε ο εργολάβος με 25 ευρώ τον τόνο. Πολύ χαμηλά τα κόμιστρα. Άρα λοιπόν με το ΚΔΑ υπάρχει πρόβλημα, είμαστε σε επικοινωνία με την ΕΑ, γιατί από την ΕΑ πληρώνονται, πρέπει κάτι να γίνει, γιατί μας δημιουργεί πρόβλημα και στην ποσότητα των ανακυκλώσιμων υλικών. Αλλά κυρίως μας μπλοκάρει την όλη διαδικασία, η οποία, όπως είπε ο Αντιδήμαρχος, τον Αύγουστο μήνα είναι στην κορύφωσή της. Τετραπλασιάζεται ή πενταπλασιάζεται και τα θέματα, και για να ανταπεξέλθει κάποιος πρέπει να όλη η μηχανή να είναι σε μια συνεργασία
ένας κρίκος λιγάκι αν δεν πάει καλά, όλα αλλάζουν. Πάμε για το ΣΜΑ τώρα. Ο σταθμός μεταφόρτωσης λοιπόν απορριμμάτων, ακούσαμε ότι έγινε με τροποποιημένες αποφάσεις της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής. Ως προς τη χωροθέτηση μόνο προηγούμενων δημοτικών αρχών. Έγινε σχεδιασμός από την τεχνική υπηρεσία και αν δεν σπέβδαμε να το χρηματοδοτήσουμε με πόρους από το Δήμο, ακόμα θα περιμέναμε ο ΦΟΣΔΑ να υλοποιήσει την κατασκευή των ΣΜΑ και τα απορρίμματα θα έμεναν όλα στην περιοχή μας όπως πριν, που δεν υπήρχε ο ΣΜΑ. Έγινε λοιπόν ο σχεδιασμός από την τεχνική υπηρεσία και από τις 400.000 που είχαν βγει για να μεταφερθούν τα απορρίμματα, επειδή ανέλαβε η περιφέρεια να αποκαταστήσει τους ΧΑΔΑ και για τους λόγους που είπε ο κύριος Τσαμαδός, εμείς πήραμε ένα ποσό από εκεί για το ΣΜΑ, που κόστισε, όπως έχω ξαναπεί, γύρω στα 200.000, ενώ οι ΣΜΑ που γίνονται με το ΦΟΣΔΑ κοστίζουν 1 εκατομμύριο και ένα 200. Λείπουν βέβαια μερικά πράγματα ακόμη πολύ μικρής αξίας όμως, για να γίνει πλήρης. Δηλαδή μια ζυγαριά, κάποια γραφεία, τέτοια πράγματα λείπουν. Και με τα υπόλοιπα 200.000 πήραμε ένα σύγχρονο απορριμματοφόρο για το Δήμο μας και πλυντήριο κάδων. Θεωρούμε ότι κάναμε πολύ σωστή αξιοποίηση του κονδυλίου αυτού, γιατί όπως είπε και ο Αντιδήμαρχος, η αποκατάσταση των ΧΑΔΑ γίνεται από την περιφέρεια και η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή μας είχε δηλώσει και είχε αναθέσει μελέτη για αποκατάσταση των ΧΑΔΑ, όχι μόνο του δικού μας, αλλά και άλλων ΧΑΔΑ που βρίσκονται στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Για να γίνει όμως ο ΣΜΑ δεν ήταν εύκολο πράγμα και ακόμα και η χωροθέτηση. Η χωροθέτηση προσέκρουε στον περιφερειακό σχεδιασμό, λόγω της απόστασης που είχε από το Κοιλάδα Hills. Και έγιναν παρεμβάσεις από το Κοιλάδα Hills, ότι δεν τηρούμε τις αποστάσεις που προβλέπει ο περιφερειακός σχεδιασμός. Αν μπλοκάρανε την κατασκευή του ΣΜΑ, τα σκουπίδια θα ήταν ακόμη, ετοιμαζόμασταν τα Χριστούγεννα του 19 να βάλουμε φωτάκια, να τα στολίσουμε. Θα ήταν ακόμα έξω τα σκουπίδια. Τότε βρήκαμε λοιπόν τον τρόπο με το Γενικό Γραμματέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων, τον Μανώλη τον Γραφάκο, και νομοθέτησε το ΣΜΑ του Δήμου Ερμιονίδας μαζί με 21 ΣΜΑ της Αττικής. Και αφού νομοθετήθηκε και βγήκε ΦΕΚ, αυτό υπερίσχυε του περιφερειακού σχεδιασμού και έτσι κατασκευάσαμε το ΣΜΑ. Τώρα, αν 1-2 μέρες είχαν συσσωρευτεί κάποια απορρίμματα, αυτό μπορεί να συμβεί σε μια μονάδα στο φουλ της παραγωγής της. Αυτή τη στιγμή είναι πεντακάθαρος και έτσι θα είναι από εδώ και πέρα που η ποσότητα των απορριμμάτων μειώνεται σταδιακά. Γιατί τώρα στην παλιά χωματερή απέναντι που υπάρχει ένα κενό στη μέση. Αυτό έχει εξήγηση. Στο χώρο αυτό που ανοίχτηκε προβλεπόταν από το σχεδιασμό για το αποχετευτικό του κρανιδίου να γίνει μονάδα προεπεξεργασίας λιμάτων. Και μας ζητήθηκε από την περιφέρεια να ανοίξουμε το χώρο αυτό για να το έχει ο εργολάβος διαθέσιμο να κάνει τη μονάδα. Ο εργολάβος βέβαια μας κούνησε το μαντίλι και εμάς και στην περιφέρεια και στο Υπουργείο και τώρα δεν χρειάζεται να γίνει αυτό. Είναι παλιός τρόπος προεπεξεργασίας. Θα γίνει με πολύ μικρή εγκατάσταση μέσα στο χώρο του βιολογικού. Λοιπόν, να μην σας κουράζω άλλα για το ΣΜΑ. Εκείνο που θέλω να πω ότι ο ΣΜΑ ήταν ο βασικός λόγος, η βασική αιτία που μπορούν από την Ερμιονίδα να μεταφορτώνονται τα απορρίμματα και να πηγαίνουν στον προορισμό Τέρνα, που δημιουργήθηκε φυσικά από το κράτος και την περιφέρεια. Είναι ο λόγος για τον οποίο η Ερμιονίδα μπορεί να είναι απαλλαγμένη από τα απορρίμματα και από τον εφιάλτη που είχε πριν το 19.